Άμα πεθάνω εγώ, πάει η σύνταξη του πατέρα σου. Μαμά, από τότε που σε ξέρω πεθαίνεις και ακόμη ζωντανή είσαι. Στο τέλος θα πεθάνεις εμένα και θα ησυχάσεις. Λες αυτό να θέλω. Δεν την αντέχω άλλο. Τι έγινε πάλι? Δεν μ' αφήνεις την ησυχία μου, ρε εσύ. Καλά, και εσύ κάνω το κορόιδο. Δεν γίνεται. Πρέπει να μείνω μόνη μου. Δεν πάει άλλο. Γιατί ρε? Δεν μπορώ. Αφού δεν ξέρω αν ό,τι κάνω το κάνω για μένα ή για αυτήν, για να μην ανησυχεί. Έχεις σκεφτεί ποτέ να φύγεις? Να φύγω? Ναι. Από το σπίτι? Ναι, να μείνεις αλλού. Όχι. Δεν νομίζω ότι έχω όρεξη σήμερα. Έλα πάμε. Από εδώ το πήγες, από εκεί το πήγες, πάλι εδώ με έφερες. Αφού δεν ήθελες να πάμε σπίτι σου. Όχι βέβαια. Γιατί μόνος δεν μένεις? Ό,τι πρέπει. Ό,τι πρέπει γιατί ρε Κώστα, για γαμιστρώνα. Ή δεν κάνεις το δικό σου σπίτι γαμιστρώνα, σε καμαρώνει και η γυναίκα σου. Ζητάς δηλαδή αύξηση επειδή εμείς πήραμε εξοχικό στη Μύκονο? Φταίω εγώ που κάθομαι και σου λέω τα προσωπικά μας. Ωραία φίλη. Προσωπικά σου μιλάω κι εγώ σαν φίλη. Πες μου, εγώ δεν έχω δικαίωμα να έχω ένα σπίτι. Αν πάρεις καλό μπουρμπουάρ κάτι γίνεται. Αλλιώς με τα 30 τη βραδιά δεν τα βγάζεις πέρα. Εγώ τη θέλω σαν δεύτερη δουλειά, την άλλη δεν θα την αφήσω. Δηλαδή 100 ευρώ για να κάνω παρέα σε λιγούρια. Όπως το δει κανείς. Λίγα είναι.